Λοιπόν, Μαρούσι, ξεκινάμε 4:20. Βγαίνουμε από το πάρκινγκ και πάμε για Κρυονέρι. Και δώσε στούπα, δώσε! Είμαστε, Μαρούσι, κάτω από το σταθμό του ηλεκτρικού, πιο νότια. Η στούπα είναι καλή. Καλή ορατότητα έχουμε, καλή. Λοιπόν, είναι καλή η στούπα, καλή. Λοιπόν, μόλις βγω και Κηφισία στο ύψος του Συγκρού ξαναγράφουμε.